Γιατί λέω, επειδή έκανα αποτυχημένη τη φάρσα χτες, λέω να κάνω κάτι με τον Παλώσο, αύριο να έχω ένα ωραίο κομματάκι τουλάχιστον. Παιδιά. Με κοροϊδεύανε όλοι χτες. Αφού το άκουσε, μωρέ, πριν. Δεν το άκουσε. Καλά, εντάξει, οκ. Λοιπόν, πήγα στην Πάρνηθα, στο εργοστάσιο που βγάζει τα κοσμήματά τη. Τι ωραίο δαχτυλίδι που φορά. Ναι, γράφει Lady. Lady γράφει. Lady S. Βγάζει τα κοσμήματά τη η Άτζηλα Δημητρίου. Το δαχτυλίδι πάνω γράφει Lady. Και για σένα το ζώδιο σου. Τέλειο. Παιδιά. Τι ωραίο! Ναι, είναι πολύ ωραία σειρά. Οικονομική για όλα τα γούστα. Το φοράς και σέβεσαι. Λέει ότι το έχει κάνει δώρο. Ναι, σε ένα σοκάρι το ζώδιο. Σε πειράζει να τα δώσω δώρο σε θεάτρε. Όχι, όχι, όχι. Και αυτό δεν θα το κάνει. Έλα, το χάρη εσύ σήμερα. Βεβαίω, βεβαίω. Και από την Λίτσα πατέρα, αν δεν το δίνει, δεν ξέρω. Όχι, τη Λίτσα να σου φοβάμαι. Το ζητήσω. Το δώρο, το πάρω. Παιδιά, τι ωραία σκουλαρίκια. Εμένα μου άρεσαν όλα. Σοβαρό εργοστάσιο αυτό εκεί πέρα. Είναι αυτό που βάζει το χέρι. Όχι, είναι ωραία κοσμήματα. Ναι, είναι ωραία. Είναι ωραία. Ελεάνα, πρόλαβες να ανεβείς. Η Ελεάνα έχει δαχτυλιδάκι. Α, έκανα και τέτοιο φίτι. Καλή τιμή σα τα κοσμήματα. Ωραία, ε! Επειδή η Άτζελα τη άρεσε πολύ η παρουσίαση που κάναμε την άλλη φορά, ήθελε πολύ να μας δώσει μια συνέντευξη. Μάλιστα. Εγώ δεν θα πω τίποτα. Πιο αποκαλυπτική από ποτέ. Ωραία. Α, έχει και του υδροχώου. Αυτό εδώ. Και αυτό θα δώσω σε μια φίλη υδροχοίνα. Αλίμονο. Από τη Lady. Τα φοράς και σέβεσαι. Δεν σέβεσαι όμως, Φέη, και δεν εκτιμάς. Άτζελα. Δεν σέβεσαι. Το ξέρω. Αυτό το δεν σέβεσαι, πώς δεν εκτιμάς. Λοιπόν, καταρχήν θα σου πω ότι τον Τάκη του Ζαχαράτο, μια και μου τον θυμίζεις τώρα, τον αγαπάω πάρα πολύ. Τον αγαπάω, τον ξέρω χρόνια. Εξύπνος, πανέξυπνος. Ερχόταν σπίτι μου για να δει πως μιλάω. Σε μελετούσε. Ναι, ναι, τις κινήσεις μου, τα πάντα όλα. Πώς αποφάσισες να κάνεις δική σου σειρά κοσμάτων, Lady Forever? Λοιπόν, το δαχτυλίδι Σάσα μου που φοράς, πέρσι το Πάσχα, το είχα κάνει διαφήμιση. Μου ήρθε λοιπόν η φαϊνή ιδέα να κάνω κι εγώ τα κοσμήματά μου. Γιατί να μην τα κάνω? Πιστεύω ότι όλες κάτι έχουν κάνει. Άλλες ρούχα, άλλες μαγιό, έτσι. Ήσουν από αυτές που έχουν ξοδέψει εκατομμύρια για ρούχα και κοσμήματα στην πίστα. Ήμουνα, πώς να σου πω, επιπόλαια με τα ρούχα. Δηλαδή δεν υπολόγιζα. Όταν έκανα το κόκκινο της φωτιάς στο Ρεξ, είχα χαλάσει εκατομμύρια. Όταν σου λέω εκατομμύρια. Είχα την τρέλα να κάνω τα ωραιότερα ρούχα. Ερχόταν η Άννα και μου έλεγε, ήρθα να δω τα ρούχα σου, δεν μπορώ να πω τη λέξη μπιπ, και να φύγω να πάω στο θέατρο. Τότε η Βύση ήταν με τους δαίμονες, αν θυμάσαι, και εγώ με το κόκκινο της φωτιάς. Σε ενοχλούνε που κάποιες φορές σχολιάζουν τα ελληνικά σου? Καθόλου. Πιστεύω ότι τα ελληνικά μου είναι αυτά που είναι. Είναι καλά. Ασχολούνται με την εμφάνισή σου. Έκανε μπότοξ, έκανε πλαστικές. Τους σε τρολάρουν. Το φρύδι, το κατέβασε το φρύδι. Εγώ γιατί δεν μιλάω για αυτές καθόλου. Μια γυναίκα το να περιποιείται τον εαυτό τους και να μην παραμορφώνεται είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα. Η παραμόρφωση δεν μ' αρέσει εμένα. Αλλά όλες χρειαζόμαστε ένα μποντοξάκι. Μπράβο. Ένα υαλουρονικό να βάλουμε στο πρόσωπο, τα νηματάκια μας, μεσοθεραπείες, μεσοθεραπεία του βαμπύρ. Την ξέρεις, πιστεύω. Την κάνεις με το αίμα? Βεβαίως την κάνω. Και είναι πάρα πολύ καλή. Τι ακριβώς είναι? Σου παίρνουν το αίμα και στο περνάνε στο πρόσωπο, στο λαιμό, στο ντεκολτέ και ανανεώνονται τα κύτταρά σου. Αυτό. Έχεις μιλήσει και ανοιχτά για κάποιες εκτρώσεις που έχεις κάνει. Είναι κακό το να σκοτώνεις κάτι και να πηγαίνεις στον άλλο κόσμο. Δεν γινόταν να φέρω στον κόσμο 20 παιδιά. Μπορεί να σου πει κάποιος, καλά ρε Άτζελα, δεν υπήρχαν προφυλάξεις. Κοίτα, όταν υπάρχει πάθος, δεν μπορεί να κάνεις προφύλαξη. Διάβαζα Μινόπαυση στα 39 σου. Στα 40. Από στεναχώρια. Την ηλικία σου τι λες? 62 παρακαλώ. Μυστικά ομορφιάς για το σώμα αυτό? Εγώ έχω κάνει αποχή πάρα πολύ καιρό από κρέας. Α ναι, ναι. Είσαι βεζετέρια πια? Όχι βεζετέρια, απλά αποφεύγω το κόκκινο κρέας. Πολύ λίγο λάδι, γιατί το λάδι δυστυχώς όσο καιρό να είναι παχαίνει. Έτσι. Δηλαδή μπορώ να κάνω γεμιστά και το λάδι που έχω να μέσα στα γεμιστά είναι μία κουταλιά της σούπας. Λοιπόν, Φεϊ, γεια. Σου στέλνω με τη Σάσα ένα δώρο να το φοράς από μένα, το φοράς όμως. Και αν θέλεις, μπορώ να έρθω στην εκπομπή, να μαγειρέψουμε, να σου δείξω και τα κοσμήματα και να τραγουδήσουμε και να περάσουμε ωραία. Σ' αγαπώ πολύ, εύχομαι καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα με υγεία.
Χτύπασαν άντρα! Λοιπόν, να την ευχαριστήσω καλή πάρα Αναστασή. Πολύ. Έχει ανοιχτή πρόσκληση. Μακάρι να μας δείξει μια ωραία συνταγή, να δούμε και τα, και τα κοσμήματα. Θα ξαναπώ. Άτζελά μου, σε ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Μεγαλύτερη χαρά μου είναι να τα δώσουμε αυτά τα ωραία κοσμήματα σε τρεις φίλες. Είναι, θα τα βάλω εδώ και θα κάνει ένα πλάνο αγαπημένο του Δημήτρη Γιαχνής. Είναι πολύ ωραία σκουλαρίκια. Παιδιά, είναι ωραία, εμένα δεν ξέρω, μου αρέσουν. Είναι πολύ ωραία. Αυτό που φοράει ήταν πολύ ωραίο. Έλα, Σάσα, μου βάλτε και εσύ να το δείξει. Το μοντέλο. Και δύο δαχτυλίδια. 2-10-60-25-629-630 θα καλέσουν τρεις φίλες για να τα κερδίσουν. Πολύ ωραία. Θέλετε κάτι να σχολιάσουμε? Έχουμε πολλά. Να εγώ θέλω να πω κάτι, να ξεκινήσω να πω κάτι πρώτα. Μόνο για, το, για την προφύλαξη που δεν μ' άρεσε καθόλου, που λέει στο πάθος δεν κάνεις προφύλαξη. Εκτός από το θέμα του να κάνεις παιδιά, είναι και το θέμα από διάφορες, όπως ξέρετε, αρρώστιες κουλουπού κουλουπού. Το προφυλακτικό το ξέρουμε όλοι ότι σώζει ζωές. Άντζελά μου, ακόμα και στο πάθος χρειάζεται πάντα μα πάντα να παίρνεις προφύλαξη. Φυσικά τα παιδιά είναι ένα άλλο θέμα τεράστιο, αλλά. Η Άντζελα πολύ αγαπητή, πολύ όλα ωραία, μια χαρά, γελάμε με αυτά που λέει και τα λοιπά, αλλά η επιπολαιότητα αυτής της δήλωσης δεν υπάρχει, παιδιά, να λέει ότι δεν γινόταν να φέρω στον κόσμο 20 παιδιά και γι' αυτό έκανε εκτρώσεις. Δηλαδή είναι τόσο επιπόλαιη αυτή η δήλωση που δεν περίμενα να ακούσω από την Άντζελα Δημητρίου. Το λέει γιατί το έχει κάνει, καταλαβαίνεις. Ναι, το έχει κάνει. Διαφωνώ και εγώ με αυτό που λέει, αλλά λέει την αλήθεια της όμως. Το έχει κάνει και σου λέει ότι παιδιά πήγαινα και έκανα εκτρώσεις γιατί δεν έπαιρνα προφυλάξεις, έκανα, συναλάμβανα παιδιά, αλλά μετά τα σκότωνα γιατί δεν μπορώ να φέρω 20 παιδιά στον κόσμο. Υπάρχει κάτι άλλο. Το θεωρώ τρομερά επιπόλαιο και ανώριμο αυτό. Αυτό προφανώς η Άντζελα το έκανε πριν μια 20ετία που γιατί είπε μόνη στην παιδί μου ότι από τα 40 μου είχα μια έντονη επινόπαυση λόγω στεναχώρησης κτλ. Τι θέλω να πω, η παιδεία για το προφυλακτικό και το ότι είναι το προφυλακτικό και ότι δεν μειώνει την αίσθηση στο σεξ και ότι όλα μπορεί να είναι τα ίδια στην αίσθηση και στο πάθος με και χωρίς προφυλακτικό, άρα και με προφυλακτικό, είναι κάτι που την τελευταία δεκαετία έχει μπει πολύ έντονα στα σχολεία και έχει γίνει μέσα από την παιδεία αυτό το πράγμα. Στην εποχή της Άντζελας τα πράγματα είναι διαφορετικά, όχι, παιδιά. Στέφανε μου, από τα μέσα της δεκαετίας του 80. Δεν είναι τόσο δυναμικό, δεν είναι τόσο πολύ θεμή. Από τα μέσα της δεκαετίας του 80 έγινε χαμός παντού. Έχει γίνει χαμός και έλεγαν όλοι παντού παιδιά προφύλαξη. Τι λες τώρα, μιλάμε όχι για το θέμα του AIDS. Σκέφτονται όλοι το AIDS, α πούμε, και δεν σκέφτονται ότι μπορεί να φέρουν ένα παιδί στον κόσμο το οποίο δεν θέλει και να το σκοτώσουν, που είναι πολύ χειρότερο. Αλλά να σου πω κάτι, κι αν δεν μπορεί να βάλει προφύλαξη, υπάρχουν και άλλοι τρόποι, ρε παιδιά. Ξέρεις τι, για τον οργανισμό, μία έκτρωση είναι θάνατο. Δεν μπορεί να βάλει προφύλαξη, μπορεί να τραβηχτεί ο άλλος και να μην έχουμε καλά, εκεί δεν είναι το ίδιο. Υπάρχουν, παιδιά, τρόποι. Μα προφανώς έτσι το έκανα, παιδιά. Όχι, έτσι το έκανα και έπιασε, παιδιά. Δεν νομίζω ότι έγινε κάπως διαφορετικά, αλλά δεν ήταν την ώρα που πρέπει και έδωσε το timing. Μου είπε ότι εγώ αμέσως έβαινα έγκυο. Γιατί δεν μπορούσα να βάλω τη συνέντευξη. Αμέσως. Ρε παιδιά, να σου πω κάτι, αυτό που λέει η Άντζελα, υπάρχει πολλοί άνθρωποι που το πιστεύουν. Το προφυλακτικό σκοτώνει την αίσθηση στο σεξ, σκοτώνει. Καλά, η αλήθεια είναι αυτή, ρε παιδιά. Όχι, δεν είναι αλήθεια αυτή, γιατί η τεχνολογία έχει προχωρήσει. Ωραία, γιατί είναι κάτι που έγινε πριν πολλά χρόνια. Η Άντζελα, εμένα μου είναι πολύ συμπαθής, είναι μια εξαιρετική ερμηνεύτρια. Είναι μια κατηγορία από μόνη της για όλα αυτά που κουβαλάει και αγαπητή σε όλους και δεν την αμφισβητεί κανείς. Τώρα, μίλησα για κάτι πολύ προσωπικό που έγινε πριν από πολλά χρόνια. Ωραία. Για μένα, από τη στιγμή που έγινε και δεν μπορείς δυστυχώς να γυρίσεις το χρόνο πίσω και να αλλάξεις κάποια πράγματα για όλους μας, το αφήνει σε ένα δημόσιο επίπεδο. Δηλαδή δεν έπρεπε καν να το πει. Εγώ τη ρώτησα, παιδιά. Τη ρώτησε. Αλλά δεν, Άντζελα, είναι, όμως, δεν είναι ωραίο. Τη ρώτησα εγώ πρώτα, γιατί πρώτα το έχει ξαναπεί δημόσιο. Και δεύτερον, γιατί να μην είπε όμως την αλήθεια της. Ένας άντρας, ο οποίος είναι μια γυναίκα, αυτό το υπάρχει πάθος, εμένα μου γυρνάει το μάτι. Γιατί? Γιατί αυτός ο άντρας που είναι δίπλα σου και μοιράζεσαι μια πολύ προσωπική στιγμή, δεν σέβεται την ίδια τη ζωή. Είναι. Καταλαβαίνετε τώρα. Γιατί δηλαδή, ο άντρας όμως και η γυναίκα είναι 50-50. Όταν δεν σέβεται την ίδια τη ζωή, δεν σέβεται τη γυναίκα που έχει δίπλα του. Κάτσε ρε, αυτό είναι 50-50. Και βάζει πάνω απ' όλα μια προσωπική του ευχαρίστηση και μέσα αυτή. Δεν υπάρχει, περίμενε λίγο, δεν υπάρχει ο σεβασμός, όχι ο σεβασμός μόνο για τη σύντροφο, ο σεβασμός για την ίδια την ζωή. Ναι, αλλά δεν ευθύνεται η γυναίκα σε αυτό το πράγμα, δεν είναι 50-50. Ένα κομμάτι είναι αυτό, είπε υπάρχει το πάθος. Ένα άλλο κομμάτι είναι πώς το επιτρέπεις. Αυτό, έτσι, μπράβο. Πώς το επιτρέπεις. Καλά, μην την ανοίξουμε τώρα την κουβέντα. Ναι, επιτρέπεις και είσαι και με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν σέβεται τίποτα.
Δεν σέβεται. Όταν δεν σέβεσαι αυτό, συγνώμη, την ύπαρξη την ανθρώπινη, δεν σέβεσαι ούτε τον ίδιο στον εαυτό. Δεν υπάρχουν γυναίκες, θες να μου πεις, που τους λες να βάλω προφυλακτικό και σου λέει όχι, μη βάζεις, δεν με νοιάζει. Φυσικά και το λένε, εννοείται ότι το λένε. Δηλαδή, σε πληροφορώ είναι και πολλές. Λέει δεν είναι το ίδιο. Λένε δεν είναι το ίδιο. Ξέρετε, όχι, δεν είναι μόνο αυτό. Όχι, εγώ θεωρώ ότι όταν μια άλλη πάει στο αλέτε. Λένε βάλε υποχρεωτικά. Είναι το τελευταίο που την νοιάζει το προφυλακτικό. Επειδή μου ένα άντρα σου λέει εγώ δεν βάζω προφυλακτικό γιατί δεν μπορώ. Δεν έχω καλή συνδική λειτουργία με το προφυλακτικό, δεν το έχω συνηθίσει. Η γυναίκα εκεί μπορεί να πει όχι όμως. Πρέπει να πει όχι η γυναίκα. Και δεν είναι κακό οι μαμάδες να δίνουν στα κορίτσια τους μαζί ένα προφυλακτικό όταν έχουν πλέον πάρει μια σειρά κορίτσια. Αν το αφήνει και οι δύο. 50-50 είναι παιδιά αυτό, δεν είναι μόνο του άντρα. Εννοείται εσύ. Είναι τελείως διαφορετικό να συζητάμε τη σχέση ενός ζευγαριού, την προσωπική, την ερωτική, τη σεξουαλική, οτιδήποτε. Και είναι τελείως διαφορετικό να συζητάμε για μια ύπαρξη και για μια ζωή. Είναι δύο τελείως. Και εκείνη πώς μπορούσε και κάνει τις εκτρώσεις σωματικά δηλαδή. Και αυτό μου κάνει εντύπωση, ναι. Είναι πολύ άσχημες καταστάσεις. Πάντως τα ελληνικά της είναι καλά. Τι θες να πεις? Είπε ότι τα ελληνικά της είναι καλά, που είναι λίγο, λίγο χειρότερα από τα αγγλικά του Τσίπρα. Εντάξει, την Άντζελα την αγαπάμε για όλα της. Άσχετα σου λέω από αυτό το κομμάτι. Δεν το έπαιξε ποτέ πάντως μορφωμένη. Ναι. Ουδείς δεν είναι άσφαλτος, παιδιά. Έλα, μωρέ, σταμάτα. Το είπε η Φέη, είναι μια κατηγορία μόνη της. Εγώ αυτό κρατάω. Το έπαιξε ποτέ η Άντζελα, παιδιά, ότι είναι του Πανεπιστημίου. Όχι, βέβαια. Εννοείται. Και την Άντζελα την βλέπεις γιατί έχει για τα τραγούδια της, έχει πάθος σαν γυναίκα. Είναι. Τεράστια λέει και η τραγουδίστρια. Και τεράστη. Γιατί τρώει ήδη γηνής. Βρε, βλέπω όμως είσαι φαν, Κώστα μου. Τώρα συγγνώμη. Αυτά που λέει, φυσικά. Ναι, βλέπω είσαι φαν. Εγώ την αγαπώ. Είναι πολύ καλύτερα τη, να ξέρει. Να σε δω, Κωστάκι, όταν θα έρθει, πού θα κρυφτεί.